Ήμουνα 8 χρόνων κατά τη διάρκεια της τουρκικής εισβολής το 1974. Πέρασαν σχεδόν 50 χρόνια. Συλλαμβάνω τον εαυτό μου να ξεχνά πάρα πολλά σημεία της Αχαιρίτου. Πώς είναι δυνατόν τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας να θυμούνται αυτά που εμείς ήδη ξεχνούμε. Θέλω να γίνει αυτό το ντοκιματέρ για να μην ξεχαστεί η Αχαιρίτου. Είμαστε κοντά στην κατεχόμενη Αχαιρίτου, στην επαρχία της Αμοχώστου. Πολύ κοντά στην πόλη της Αμοχώστου, γύρω στα 10 χιλιόμετρα. Στα νότια μας είναι το Αυγόρου και το Φρέναρος. Δυτικά είναι η Άχνα και πιο πέρα η Καλοψία. Προς τα βόρεια μας είναι η Στήλη και η Έγκοπη. Και λίγο πιο πέρα η αρχαία Σαλαμίνη. Εάν προσέξει κανείς από τη μεσαωρία την Αχαιρίτου, θα δει ότι είναι πάνω σε ένα υψόμετρο, μικρό 25 μέτρων, αλλά της δίνει έτσι μια πλεονεκτική θέση όσον αφορά τη θέαση. Στην βόρεια πλευρά της μεσαωρίας ήταν τεράστιες εκτάσεις καλλιεργήσιμες, με κυρίως δημητριακά, σιτάριν κρυφθάρι, και τα οποία παρήγαγαν και πολύ άχαιρο. Και εδώ μου δίνεται και η ευκαιρία να πιαστώ από εδώ και να πω ότι μερικοί πιστεύουν ότι και το όνομα Αχαιρίτου, έτσι αυθόρμητα, αβίαστα, παραπέμπει στο άχαιρο, στο άσχερο. Αχαιρίτου, Αχαιρίτου, άχαιρον, άσχερον. Είναι μια εικασία ότι το όνομα προήλθε από εδώ. Παρόλο που στην ονοματολογία έχουμε και άλλες εκδοχές, μια πολύ ισχυρή είναι ότι παράγεται από την αρχαιοελληνική μυθολογική αχερουσία λίμνη και τον αχαίροντα. Γιατί η Αχαιρίτου στην ουσία είναι περίκλειστη από λίμνες, ήταν μάλλον περίκλειστη από λίμνες και βάλτους. Και γι' αυτό πήρε το όνομα Αχερουσία Αχαιρίτου. Και μια τελευταία εκδοχή είναι ότι παράγεται από τη λέξη Ασερά, μια λέξη φοινικική που αποδίδεται στην θεά Αφροδίτη. Σε κάποιο στάδιο στο παρελθόν είχε μεγάλους αριθμούς περιστεριών και έτσι από εκεί, από την Ασερά, η Αφροδίτη στα φοινικικά έγινε το Αχαιρίτου. Την Αχαιρίτου μπορούμε να τη δούμε περνώντας από την κατεχόμενη Άχνα, προχωρώντας 1-2 ακόμα χιλιόμετρα, μπορούμε να δούμε κομμάτι της Αχαιρίτου στο βάθος σε απόσταση 3-4 χιλιόμετρων, και αυτό είναι και οδυνηρό. Οδυνηρότερο ίσως είναι το γεγονός ότι η θέση της Αχαιρίτου, επειδή εφάπτεται στην αγγλική βάση, είναι τέτοια που δεν διατηρεί αυτό που λέμε νεκρή ζώνη. Δεν υπάρχει νεκρή ζώνη, υπάρχει μόνο ένα σειρματόπλεγμα που χωρίζει το έδαφος των Βρετανικών βάσεων και το έδαφος το κατεχόμενο. Από εκεί αγναντεύουμε και λίγη πατρίδα με πόνο ψυχής.
Ήταν ένα χωριό που ζούσε μέσα στην παράδοση, όπως και τα περισσότερα χωριά της Κύπρου. Φιλόξενα σπίτια, άνθρωποι γελαστοί. Με τουαλέτρι όργωναν μέρα νύχτα τη γη. Συνέχισαν με τον ίδιο ζήλο και μετά, με την εξέλιξη και τα μηχανήματα. Με τα χέρια και τη ψυχή τους φρόνιζαν τα ζώα τους με το πρώτο φως της μέρας μέχρι το βράδυ. Για τις γυναίκες μιλούσαν τα γύρω χωριά με θαυμασμό. Η εργατικότητα και ο αλτρουισμός που έδειχναν αποτελούσε παράδειγμα προς μίμηση. Η Αχαιρίτου ήταν έναν πρώτα απ' όλα φιλόξενο χωριό και το αποδείξαμε και στην προσφυγιά που ερχόταν όλος ο κόσμος που τη Μεσαωρία και έφευγε. Η ζωή όμως τότε της Αχαιρίτου ήταν σχεδόν όλη της Κύπρου, αλλά στη Αχαιρίτου ασχολείτουν με τη γεωργία, με τη χτωροτροφία, διότι συνάμα είμαστε στην προάστιο του Βαροσιού εμείς. Και είχαμε και τις βρετανικές βάσεις μέσα στο χώμα της Αχαιρίτους, που πραγματικά ανοίγα δουλειές. Είμαι ο Γιάννης Θεοδούλου Αδάμου. Υπηρέτησα στη Συνεργατική Αχαιρίτου για 10 χρόνια. Από το 1967 μέχρι το 1976. Η εταιρεία αρχικά ήταν μικρή, ο όγκος εργασίας της, αλλά οικονομικά μεγάλωνε γρήγορα. Ένεκα της οικονομικής ανάπτυξης του Βαροσιού επηρέασε θετικά και την κοινότητά μας και κατ' επέκταση και την εταιρεία. Χτίσαμε δικά μας ιδιόκτητα γραφεία, αποθήκη σιτηρών, διότι το χωριό μας ήταν σιτό παραγωγικό χωριό. Επίσης είχαμε αποθήκες για λιπάσματα και για φάρμακα. Τότε είχαμε μια μεγάλη κτηνοτροφία, περίπου 6 με 6.500 χιλιάδες πρόβατα που συναγωνιζόμασταν τη λύση. Αυτή η τοποθεσία, αυτή η θέση που είναι κοντινή στην πόλη της Αμμοχώστου έδινε ένα πλεονέκτημα στους Αχαιριώτες. Τους επέτρεπε να πηγαίνουν στην πόλη, να εργάζονται εκεί όπου υπήρχαν και περισσότερες εργασίες, θέσεις εργασίας σε διάφορους τομείς. Ιδιαίτερα μετά την ανεξαρτησία του 1960, που η Αμμόχωστος αναπτύχθηκε ιδιαίτερα στον τουρισμό αλλά και σε άλλους τομείς, οι Αχαιριώτες είχαν αυτό το πλεονέκτημα και διατηρούσαν και τις περιουσίες τους. Γεωργοκτηνοτρόφοι ήταν πολλοί, ταυτόχρονα και εργαζόμενοι στην Αμμόχωστο. Αυτό τους έδινε έτσι μια ανεξαρτησία, μια ελευθερία κίνησης, αλλά και μια οικονομική άνεση, κάποια οικονομική άνεση. Δεν είχαμε στέρηση από δουλειές σαν Αχαιρίτου, διότι είμαστε στην προάστιο του Βαροσιού. Αναπτύχθηκε το Βαρόσι τότε με τον τουρισμό που αντί παραθαλάσσια την οροσειρά από το Κωνσταντία μέχρι σχεδόν στον Κάπαρη σήμερα την οροσειρά των ξενοδοχείων, και είχαμε και μεγάλους πορτοκαλαιώνες, 4-5 υπερβόλια εβραϊκά πέραν των 100 σκάλων κάθε υπερβόλη. Και εκτός τούτα και τα ιδιωτικά που ο κόσμος μας, οι γυναίκες μας επηγαίναν σε αυτές τις δουλειές. Δεν δυσκολευόταν από δουλειά. Η Αχαιρίτου ήταν που τα πιο εξελιγμένα χωρκά της Κύπρου. Το σχολείο που έχτισε και πήγα το 1957 και ήμουν τριένταξη που επήγαμε στο σχολείο το οποίο έχουμε. Μέχρι σήμερα είναι η Ραούντε χτάσε βάλαν τα πέλτες οι Τουρκοί. Τέτοιο σχολείο δεν υπάρχει σε κανένα χωριό. Είχαμε γήπεδο, είχαμε κήπους. Ήταν που τα πιο εξελιγμένα χωρκά. Και πάνω σε ποδόσφαιρο. Είχαμε τον καιρό εκείνο σινεμά. Είχαμε 4-5 κέντρα διασκεδάσεως, τα πάντα. Είχαμε και 5 ή 6 λεωφορεία, τα οποία πήγαιναν και έρχονταν στο Βαρόσι. Και παίρναν τον κόσμο, έφερναν τον κάθε μισή ώρα, πήγαινε λεωφορείο και έρχεται. Μέχρι σήμερα έβρεμε ένα χωρκό να είναι τούν της σχολής που ήταν η Αχαιρίτου το 1957. Μέχρι σήμερα. Δεν βρίσκεις. Ήμουν ο πρώτος που έφερα μηχανή και παράγεις και ρεύμα και έφερα ψυγείο, έφερα τηλεόραση και εργάζομαι καλά. Ένας χωριανός λαλεί μου, ρε φίλε λαλεί μου, έχει 50-60 ονομάτους και κάθονται και χωρούν τηλεόραση. Γιατί δεν κάνεις ένα σινεμά,
Ενώ του ήταν να το κάνω το σύννεφο. Εσύ άρκεψε να σε βοηθήσω. Αυτό και έγινε. Ξεκινήσαμε σιγά σιγά, Κυριακή για τα μωρά. Το εισιτήριο ήταν μισό σελήνη. Ερχόνταν και όκιο, 3-3. Ήταν η κυρία μου υπεύθυνη για να μπουν μέσα. Και που είχε κάθονταν. Και μια άλλη και μικρή ερχόνταν στο σινεμά. Είχαμε την τύχη να γεννηθούμε στη αξέχαστο Χωρκό Αχερίτου. Είμαστε σε μια πολυμελή οικογένεια. Αποτελεί του 8 παιδιά και 68 παιδιά ούλων κόρες. Διότι ο πατέρας μας ήταν μονογιός, αγωνίζεται, έκαμε ένα ναυκηγιός να βγάλει το όνομα του πατέρα του, άλλη, επήγαινε ως τις 8. Και ήρθε η κόρη η τελευταία πάλι και βγάλαμε τη Χρυσοστόμη, βγάλαν τη Χρυσοστόμη το όνομα του πατέρα του. Τον παλιόν καιρό οι γυναίκες του Αχερίτου δουλεύαν πολύ σκληρά. Άλλες στους αγρούς, άλλες στα κουβάθια. Πήγαιναν και μερικές εργάτριες στα περβόλια τους Εβραίους. Θυμούμαι την μάνα μου την Μακαρίτισσα που είχαμε εργάτες. Θα μαΐρευκε μες στην μια καθαρόλα που λένε μεσατσί. Να ζύμωνε πόσα ψουμιά, να πιάνουν το ψουμί τους οι εργάτες και να πάσει. Που ήταν μες στα χωράφια, εμείς είχαμε και γραμμόφωνο. Και παίζαν το γραμμόφωνο οι εργάτες, γιατί παίρνανε, διασκεδάζασαν το θέρος του και τα αυτά τους. Ήταν πολλά δύσκολη η ζωή. Άλλες γεννούσαν μες στα χωράφια, άλλες είχαν πόσα μωρά. Είχαμε μια γυναίκα του πρώτου μας ανιψιού, είχαν περβόλι και το τάγκι θα το έπαιρνε το δοχείο με το πετρέλαιο μου να ξεκινήσει τη μηχανή, τουλάχιστον 1,5 χιλιόμετρο στον νόμο. Και τα μωρούκια όπως τα πουλούκια με τη γλωσσαρκά να πάσουν με τη μάνα τους στο περβόλι να ξεκινήσουν να ποτίσουν τα δέντρα. Συνήθως οι γυναίκες στο χωριό έπρεπε να δουλεύουν στα χωράφια, στα πορτοκάλια, στις πατάτες και μια σπουδαία δουλειά που μπορούσαν να κάνουν ήταν να σηκωθούν πολύ πρωί, να βγάλουν φαβέτα και ρόβι για τα ζώα τους φυσικά. Η δουλειά όλων των γυναικών ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Ο πατέρας μας είπαμε ήταν μεγαλογεωργός, γιονένισε, έφερε πρώτος τράκτον στο χωρκό. Λαλή μου, έλα να βγεις πας στο τράκτον να όρκεις ένα γυρόν αφού ποτέ μας ένιαμε έτσι πράγμα. Τράβα στο χειρόφωνο στα μάτα, εκούντα στο μπροστά ξεκίνη. Πήγαμε να δώκουμε γύρω χωρίς να ξέρουμε, όμως που ήταν μακριά πολλά το χωράφι και είχε φτέρο ψηλό κάτω στο τέλος. Λαλή μου, όχι να πάει στέλια πας στους κρεμουσά και απέζεις κάτω. Με δίχα να ξέρεις. Εντάξει. Εκλώσαμε το τράκτον, ερχόμαστε πάνω να πούμε. Κοράτσισε το άλετρο ένα δυνατό. Φώναζε μου τράβα το χειρόφρονο. Μα αφού ένεξα να γιάμε, ήρθε να σταμάτησε ο είμαστε ο κοτσεκιό πάτσους. Λαλό σου τράβα το χειρόφρονο. Εντάξει, πέρασε. Τι ήταν. Κοράτσισε μπάτσιν την πέτρα την μεγάλη και ανέφκαινε το απαπατήσει το τράκτο. Σιγά σιγά ξεκορατζήσαμε, το ευκήκαμε, έκαμε το γύρο, γίνηκαμε πυρπίν, ήταν το μάθημα που κάναμε να μάθουμε τράκτο. Που το λίγο να έρθει να μου φέρει νερό τζίνον τούτο, το μισό τζέρον επιένα στο σχολείο. Διότι σήμερα ένα σύνερα να πάει μετά μου να τελειώσουμε το χωράφι, είχαμε και ζευκάρι βούδια και είχαμε και απάρους και είχαμε και ο τράκτο. Επιέναμε σήμερα έτσι, αύριο έτσι, επιένε ο καιρός στο σχολείο. Ερχόνταν προξένια γυναίκα της ηλικίας ή να που θέλεις, να πιάνουμε κομπάι ή να σε χαρτός. Όχι, να πιάνουμε κομπάι, έτσι θα γίνει το εικόν τους. Πιάμε το κομπάι, ποιος να το οδήγα, αφού 8 αέρκια ουλογκόρ. Και πια τη δουλειά, ήμουν πόσο χρονό, οδήγουν το κομπάι
Χαιρίζαμε και της περιοχής, όχι μόνο του χωρικού. Οι παραλιμνίτες, η μισή γη στην Αχερίτου ήταν δική τους. Και κουμπάρεψε με 5 νούνους παραδείγμα. Είμαστε 8-5. Έρχεται ο πατέρας μας εμείνει και να διασκεδάσει με τους κουμπάρους, με τους φίλους. Επιέναμε να θερήσουμε και έμεινε μας. Αθραούμε το κομπάιν να θερίζουμε. Αυτή η ζωή επέρασε. Οδηγούσαμε το κομπάιν πόσα χρόνια οδηγούν και οι αφάς μου έγιναν σακούλ. Βασανιστήκαμε, αλλά δόξα στου Θεού. Από 5 χρονών οι γονείς μας υποχρεωτικά μας έβαλαν στις δουλειές. Να πάμε στους αγρούς, να μάθουμε την αγροτική δουλειά, να αλωνέψουμε, να θερήσουμε, να κάνουμε με τη βουκάνη, να νεμίσουμε. Παρόλο που είμαστε 6 χρονών μωρά, να ζυμώσουμε μαζί με τη μάνα μας, γιατί νιώθαμε την κούραση, τον πόνο. Δεν μπορούσε να προλάβει όλες τις δουλειές. Θυμάμαι, φώνασε μου η μάνα μου, έλα για μου βοήθαμε. Και πιάνναμε να ζυμώσουμε, να την βοηθήσω να ζυμώσουμε, να φουρνίσει 30 ψουμιά, να τα βάλει στην κοφινιά. Και όλα τα αδέρφια μου είχαν ο καθένας το ρόλο του. Ο ένας να λέσει ρόβι, ο άλλος να πάει να ταΐσει τα ζώα, ο άλλος να πάει μαζί με τον πατέρα να τον βοηθήσει. Είμαστε στην Βιοπάλη. Πιάνναμε στο σχολείο στο Βαρόσι, στέλναμε τις βαλίτσες μας με τους συμμαθητές, τους γείτονες μας να τις πάρουν σπίτι μας και εμείς να κατεβούμε στα χωράφια να εργαστούμε. Ήταν μια δύσκολη εποχή, μια φτώχεια. Όμως μέσα από τη φτώχεια έβγαζε ανθρώπους. Και γι' αυτό ναι, νιώθω περήφανος γιατί βγήκα άνθρωπος. Ο παπάς μου ήταν γεωργός, κτηνοτρόφος. Η μητέρα μου η κοκκυρά να νιώσει τα παιδιά, ήταν ράφτενα, η καλύτερη ράφτενα του χωριού. Ο πατέρας μας δεν ήθελε ότι έζησε αυτός να περάσουν και τα παιδιά του και μας έστειλε όλους σχολείο, δημοτικών, γυμνάσιων, λύκειων. Προτιμούσε να ταλαιπωρείται ο ίδιος και να περάσουμε εμείς καλύτερα. Όμως εμείς με τη σειρά μας που βλέπαμε τον πατέρα μας, τη μητέρα μας να αγωνίζεται για μας, εμείς έπρεπε να φύγουμε από το σχολείο πριν να πάμε σπίτι, να κατεβούμε στο περιβόλι, να βοηθήσουμε τον πατέρα μας να ποτίσει τα δέντρα, να ποτίσει τις πατάτες και η ώρα 9 τη νύχτα περπατητή, διότι το περιβόλι μας ήταν 2-3 χιλιόμετρα έξω από το χωριό, να πάμε περπατητή στο σπίτι, να καθίσουμε να διαβάσουμε με τη λάμπα πετρελαίου, δεν είχε ρεύμα τότε στο χωριό, και την επομένη το πρωί να πάμε στο λεωφορείο για να πάμε στο Βαρόσι, στο σχολείο. Η ζωή μας ήταν βασανισμένη. Είμαστε μωρά, είναι λαλό του παπά μου εγώ. Αν μου δώσει 2 σελίνια, γιατί λαλό αν μου πω και εμένα 2 σελίνια, να μην κρατεί να αγοράσει ψωμί. Από το 1750 μέχρι το 1974 συμβαίνουν συγκλονιστικά γεγονότα που αλλάζουν τη ζωή των κατοίκων. Φυσικές και υλικές καταστροφές, δεκάδες θάνατοι, ιστορίες που έμειναν βαθιά χαραγμένες στο μυαλό και στη ψυχή αυτών των ανθρώπων. Έναν από τα βασικά συγκλονιστικά γεγονότα που συγκλώνησαν πραγματικά το χωριό μου, την Αχερίτου, ήταν τα σμήνια ακρίδων που ήρθαν από διάφορες χώρες, από την Αίγυπτο, από τον Ισραήλ και από την υπόλοιπη Εγγύης Ανατολή, και ήταν εκατομμύρια, πολλά εκατομμύρια, αμέτρητα, και ήταν εποχή της σοδιάς, εποχή που άρχισε ο κόσμος να θερίζει τα σπαρτά του, και αυτά τα σμήνια μπήκαν, χτύπησαν μέσα στα χτήματα, μέσα στα σπαρτά, και η καταστροφή ήταν ολοκληρωτική. Αυτά είναι κάτι ζωήφια τα οποία ζούσαν, γεννούν τα αυγά του μέσα στη γη, και κατά την εποχή του θερισμού ξεπουλιάζουν και είναι έτοιμα για να κατασπαράξουν και να καταφάγουν οτιδήποτε βρουν. Ήμουν μικρό παιδάκι του δημοτικού σχολείου
όταν οι Εγγλέζοι, φυσικά ήταν και πριν που τους Εγγλέζους αυτή η επιδημία αυτών των κακών, αλλά την εποχή τους Εγγλέζους που το θυμούμε καλά, είχαν μηχανευτεί τον εξής τρόπο οι Εγγλέζοι. Σε κάθε χωριό διόρισαν έναν δημόσιο υπάλληλο, ο οποίος λεγόταν ακριδάρης. Και ερχόταν το πρωί κάθε μέρα με τη ζυγαριά του να ζυγίσει όλες τις ακρίδες που συνελάμπαναν οι εργάτες, οι οποίοι ήταν εξουσιοδοτημένοι να κάνουν αυτή τη δουλειά. Ερχόντουσαν με τα καλάθια, με τους τενεκέδες, με τις σύκλες, με τα σακούλες γεμάτες ακρίδες που πιάνναν την προηγούμενη ημέρα, και εκεί στην πλατεία του χωριού ο ακριδάρης με τη ζυγαριά του ζύγιζε και επίστωνε ανάλογα τον κάθε έναν από τους εργάτες. Αυτό το γεγονός ήταν πολύ συγκλονιστικό, διότι πήγαιναν οι κόποι και οι μόχθοι των χωρικών, ιδιαίτερα των γεωργοκτηνοτρόφων, πήγαιναν άδικα, γιατί περίμεναν την τελευταία στιγμή να μαζέψουν τη σοδιά τους και αυτές οι ακρίδες τα κατάστρεφαν όλα. Θυμάμαι και τον τρόπο που μάζευαν τις ακρίδες. Είχαν μηχανευτεί έναν τρόπο, κρατούσαν έναν κομμάτι ύφασμα και πάνω στο ύφασμα έβαλαν έναν κομμάτι ξύλων από πάνω και έναν από κάτω, το έλεγαν απόθη ή απόθη, και γύριζαν μέσα στα χωράφια και το χρησιμοποιούσαν και μάζευαν τις ακρίδες. Το 1949, Δεκέμβρη του 1949, έβρεχε επί 15 ολόκληρες ημέρες ακατάπαστα σε όλη την Κύπρο, ιδιαίτερα στην περιοχή τη δική μας. Θυμούμαι, ήμουν πρώην τάξη του γυμνασίου εγώ, και θυμούμαι ότι έκαναν παράκληση στην εκκλησία να σταματήσει την οργή του ο Θεός. Σπίτια χάλασαν, περιφράγματα, πλημμύρισαν αυλάδες, πλημμύρισαν τα ποτάμια κάτω στο χωριό, γιατί απ' έξω από το χωριό μας περνά ο Γυαλιάς ποταμός και μαζεύτηκε νερό περίπου, από ό,τι θυμάμαι, γύρω στα 3 μέτρα ύψος το νερό έξω από το αρτευτικό σύστημα του χωριού μας που λέγεται Σονόστρα. Και οι Άγγλοι έβαλαν κάτι μεγάλες ταπέλες εκεί απ' έξω που έγραφε προσοχή, κίνδυνος θάνατος, να μην πλησιάζει ο κόσμος στην περιοχή εκεί. Στην περιοχή των Βρυσούλων υπήρχε ένα γεφύρι το οποίο ένωνε το δρόμο της Αχερίτου με το δρόμο της Αμοχώστου. Θυμούμαι, ήμουν πρώην τάξη του γυμνασίου και φεύγαμε με το λεωφορείο για να πάμε στο χωριό. Μας σταμάτησε η αστυνομία εκεί και μας είπε να περιμένουμε να κάτσει το νερό, να χαμηλώσει η στάθμη του νερού. Σε κάποια στιγμή χαμήλωσε, περάσαμε και μπήκαμε στην άλλη πλευρά. Αργότερα όμως ήρθε πολύ όγκος νερού, το λιγότερο θα έλεγα 2 μέτρα πάνω από το γεφύρι. Και εκεί σταμάτησαν όλα τα αυτοκίνητα που φυσικά ήταν λίγα τα αυτοκίνητα την εποχή εκείνη. Υπήρχε έναν αυτοκίνητο που έκανε την γραμμή Αμοχώστου Λάρνακα Λεμεσού. Κόμερε λεγόταν το αυτοκίνητο αυτόν και ήταν γεμάτον επιβάτης. Και παρόλη την προτροπή της αστυνομίας να μην περάσει, δοκίμασε ο οδηγός να περάσει, παρασύρθηκε το λεωφορείο και πήγαινε σαν βάρκα πάνω από το νερό και πήγαινε περίπου 50 τόσα μέτρα μακριά. Όσοι κατάφεραν και βγήκαν από πάνω από το λεωφορείο, βγήκαν από πάνω στην καμπίνα όπως λέμε, εγλίτωσαν. Μερικοί όμως επίδειξαν μέσα στο ρέμα εκείνον του νερού και πνίγηκαν. Αυτό το γεγονός συγκλώνησε το χωριό από μια άκρη σ' άκρη, διότι εκτός του ότι είχαμε υποφέρει εμείς ως χωριό που χάλασαν σπίτια, στάβλοι, αποθήκες, περιφράγματα, σημειντήρια όπως λέμε κλπ. Εν τούτης, βλέποντας τον κόσμο να βγαίνει, βλέποντας τα πτώματα να σύρονται με σκηνή και να βγαίνουν μέσα από τα νερά εκείνα, ήταν κάτι το συγκλονιστικό. Τα χρόνια εκείνα, γύρω στο 48-49 προς 50, 48-49-50, το χωριό μου επλήγει κέρια από αυτήν την αρρώστια. Πολλοί νέοι έχασαν τη ζωή τους και θυμούμε τα κλάματα, τους οδηγμούς, τους κλαθμούς του κόσμου που κάθε λίγες μέρες έχανε του και ένας νέος.
οι Άγγλοι έκαναν το λεγόμενο σανατόριο στην Κυπερούντα. Ήταν έναν ειδικό νοσοκομείο στην Κυπερούντα, μέσα στα πεύκα για να έχει καθαρό αέρα κλπ. Γιατί είναι στιθικό νόσημα η θυματίωση και αναπνέοντας καθαρό αέρα και κάνοντας διάφορες θεραπευτικές μεθόδους οι Εγγλέζοι προσπάθησαν και έσωσαν αρκετούς. Το κλάμα, ο θρήνος ήταν απεριόριστος, ιδιαίτερα για τις οικογένειες που έχασαν νέους, αλλά και οι κοπέλες, οι νεαρές κοπέλες που ήταν κατά κάποιον τρόπο συνδεδεμένες με αυτά τα παιδιά, με αυτούς τους νέους, ήταν απαρηγορείτες. Η Αγγλοκρατία στην Κύπρο αφορά στο διάστημα που η Κύπρος ήταν υπό την κυριαρχία της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Η Κύπρος πέρασε στα χέρια των Βρετανών το 1878 αρχικά ως προτεκτοράτο μετά από μια συμφωνία ανάμεσα στην Οθωμανική και Βρετανική Αυτοκρατορία. Από το 1914 κηρύχθηκε ως κτήση των Βρετανών, ενώ από το 1925 ως το 1960 ως αποικία του στέμματος. Πρώτη τάξη του δημοτικού με παίρνει ο αδερφός μου ο μεγάλος στο πάνω σχολείο. Έγινε η στέψη της Βασίλισσας, της Ελισάβετ. Εμείς μωράκια τόσα, πρώτη τάξη. Έκαναν ένα μικρό πάρτι, τώρα που το σκέφτομαι, και φέρασαν σλάις και κόψαν τα που έξεραμε εμείς. Εγώ τουλάχιστον δεν ξαναείδα και κόψαν τα έτσι τρίγωνα και βάλαν έναν αγκουράκι και κεράσαν μας και δώσαν μας και φλιντζάνι με το κεφάλι της Ελισάβετ πάνω και 2 κεραζάκια μέσα στο φλιντζάνι. Ύστερα όμως παρκίνησε η Όκα, διατάξαμε μας να πάρουμε τα φεντζάνια να τα σπάσουμε. Πήραμε, τα σπάσαμε να πάρουμε τα, γιατί κάναμε αγγλικά από γλύωρα να πάρουν τα βιβλία των Αγγλικών να τα κρούσουμε και μες στην πλατεία. Πήραμε για τα βιβλία, κρούσαμε τα. Είχα μια συμμαθήτρια μου, λέει μου, έπια το να το φέρω, λέει μου, η μάνα μου, ωραία μου, φεντζάνι να πιούμε τσάι, δεν έχουμε να πάρεις το φεντζάνι να σπάσεις. Το Μάιο του 1954 ο κύριος Προκόπης έζησε ένα τρομακτικό γεγονός από πτώση κεραυνού στη μέση μιας φοβερής καταιγίδας. Όσον και πιάνουν τα νερά, έγραψαν τα με κεφαλαία γράμματα. Όσον και πιάνουν τα νερά, τόσο νερό ετσίλαν μες στις βρυσούλες. Έτσι να πω ότι η που μου χτύπησε να. Έριξε κεραυνόν και έσυρε με το σπήλιο έξω. Με το σήμα που με έσυρε έξω από το σπήλιο εφίστηκα. Ούτε φοήθηκα ούτε ία. Επουμπούρισε που πάνω από το σπήλιο το μετά που ήρθε το λοϊκό μας, έβγαλε τόση τρύπα. Σηκώστηκα μετά παρέλευση πόση ώρα έκανα, δεν ξέρω, και φώναζα άμανα και πήγα στο χορκό και έφυγα και τις τσουρέτσαμε. Εψοήθαν 29 και μείναν 11. Ο γέρος μου που τα σκαρπάρει, σε πήγαινε έσω, να λέει του η μάνα του, ρε λαρί του. Μα ο Προκόπης, πού είναι το κοπελούι με τις έγες. Το λαλί της, έρχεται. Πήγα έσω, λαλί μου, δεν μου είχε κεφαλή σου, ολογέματο πίσω. Τίποτε. Λαλί μου, δεν σου ολογέματο. Δεν κατάλαβα τίποτε σου. Κάμνει έτσι κουμπάρα, γέματε πολλά. Να τα βάβα. Εψοήθαν οι έγες. Επήγαινε το χορκό, τσίβραντε τσάμε. Μακάρι να είναι καλά χορκανοί, έκαναν ερανονούλοι
η βοσή και ο καμού λοιπόν ακτινό. Ο καμού λοιπόν ακτινό. Είναι όλα εθίμιον της ζωής μου. Και με έκαναν καλά όλοι, χορκανοί. Τότε δεν είχε και αυτοκίνητα μικρά. Ήταν τα λεωφορεία, αν είσαι και κανένας. Τη μια ημέρα ήρθαν έτσι τις πρωινές ώρες, μπορεί να ήταν 3-4. Τάκα, η πόρτα ήταν που νερέ. Ανοίγω και να ξέρω μου θέλει. Η 2 ώρες δεν έγεννησε η γυναίκα μου. Να πάμε να πάρουμε νοσοκομείο. Μα έναν τυχόν ανοιχτό, πήγαμε να πάμε μες στο λεωφορείο. Σε πρωινές ώρες με κίνηση με τίποτα όσο δεν μπορούσα. Πριν να πούμε στο νοσοκομείο, άκουσα μωρό που κλαίει. Εγέννησε. Μπήκα έτσι μες στη στοάν του νοσοκομείου, ψήλισα μπρούνε που ρίσανε πιάν και την νεογέννη και το μωρό. Οι άλλοι ήταν η ίδια περίπτωση, περίπου. Αλλά και εκείνη είναι πια πια στο σπίτι της και όταν την εμπάρω γέννησε ο μες στο λεωφορείο. Και βούρουν εγώ πρωί να πλύνω αυτοκίνητο για να κάνω γραμμή. Ξέρεις, έμωθεν αίματα, έμωθεν. Είμαι ο Πιερής ο Παλέσης από τις Βρυσούλες, ιός της Ελένης και του Γιάννη Παλέση, οι οποίοι το 1949 έχουν καεί ζωντανοί. Η υπόλοιπη οικογένεια ήταν στο Φρέναρο στην Πανήγυρη του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Οι μόνοι που είμαστε σπίτι ήμουν εγώ, ο παππούς μου, η αδερφή μου η μικρή, ο παπάς και η μαμά. Εμείς είμαστε στο Περβόλι και ποτίζαμε τα δέντρά μας. Και ακούσαμε φωνές, ελάτε γλύωρα και πήρα αρκαγιά. Και πήγαμε με τον παππού τρεχάμενοι και είδαμε τον παπά μου και τη μάνα μου. Ο παπάς μου μας έτουν να σβήσει τη μάμα και η μαμά έπαιρνε πουρλότο. Η μάνα μου επέθανε την επομένη και ο παπάς μου μετά από 2 μέρες νομίζω, γιατί ήμουν 6 χρονών τότε εγώ. Πολλά συγκινούμε τώρα που τα θυμούμε και ο κόσμος ούλος έμαθε το και δημιουργείται ο παππούς μου, ο Παλέσης, επέθανε 5 μήνες πριν τον παπά μου, ο μεγάλος ποιητής, φυσιολογικός θάνατο που επέθανε και μετά πήραν του στο νοσοκομείο την αδερφή μου, που έπαιρνε έσβησε την η άλλη μου αδερφή, η πιο μεγάλη που μένα, που είναι ήδη πεθαμένη τώρα και ειδοποιήσαμε ένα λεωφορείο εδώ πάνω που έφερνε εργάτες στο 4 μίλι, ήρθαν έπιαν τους και πήραν τους στο νοσοκομείο και τους 2, αλλά η μάνα μου που πέραν από δίπλα μας, να σου το πω, ήταν η φωτιά κρεμούνταν το δέρμα της. Είμαι ο Κώστας ο Παλέσης και μετά το δυστύχημα που το μάθαμε εμείς, ήρθε έναν λεωφορείο που το Φρέναρος, που ήταν συγγενής μας εκείνος, πήρε μας ολόισα στο νοσοκομείο εμάς. Για να δούμε να μπούμε, είμαστε μικροί και κατεβάσαμε να μπούμε στο νοσοκομείο. Μείναμε μες στο αυτοκίνητο και περιμέναμε να μπουν να είναι, είπαν να τους περιθάψουν οι γιατροί και δεν είπαμε ότι πεθάναν. Η μάμα μου επέθανε από την ίδια νύχτα και ο παπάς μου την επόμενη. Ήρθαμε εδώ κάτω, με τον παππού μας, το αρφό μου, η κορούα του ήταν η αδερφού μας, η μικρή ήταν η Ανδριανή, 2 χρονών, η οποία έκρουσε και αυτή. Και πήραν τους στο νοσοκομείο και τούτη. Όπως μας διηγήκε ο παππούς μας, το γεγονός εμάς τους πιο μεγάλους, άψαν το πύραυνο να μαϊρέψουν. Εβάλασαν τη Άννη πάνω με τη μήλα, γιατί τότε δεν είχε μπλάκια, μήλες του σύρου που μαϊρεύκε ο κόσμος. Και να τιανίσουν πατάτες ή κάτι που είχαν να κάνουν.
και έχανε πετρέλαιο όπως δείχνει. Ο παπάς μου πήγαινε να σφίξει το κεφάλι της μηχανής, πως από το κεφάλι που έχανε, που το τράβησε τούτο να το σφίξει, ακρέπαρε η μηχανή. Χτύπησε του τηγανιού πάνω, έλουσε τη μάμα μου με τη μήλα, πήρε φωκιά. Λοιπόν, ο ιερός έγινε πίσω, υπόφυγε να πω τη φωκιά την πολύ, έπιανε τον μπροστά, ενώ η μάμα μου έκρουσε την ολόκληρη. Εγούρισε τούτος, έχασε τα στην αρχή. Την προσπάθεια να την εισβήσει, προσπάθεια να την εισβήσει με τα σέρκα του. Και δεν κόψε ο νους του να πιάσει ένα πάπλωμα που είχε κρεβάκια που πέφταμε στην αυλή τη νύχτα να την τυλίξει μέσα να την εισβήσει. Ώστε να το κάνει τούτον έκρουσε. Και έκρουσε και ο ίδιος βέβαια. Ήταν και με δίπλα τους που είχαν να μαϊρέψουν οι Ανδριανοί. Και πήραν και τούτη η κορούα. Είμαι η Ανδριανή Γιασουμή, από τις Βρυσούλες. Την ώρα που γίνηκε το μεγάλο συμβάν με τη φωτιά, εκάηκα και εγώ μαζί τους. Ήρθε η αδερφή μου, η πιο μεγάλη, και έβγαλε μου τα ρουχούθια μου και έβαλε με μέσα στο πιθάρι που κάμουν ένα λουσίβαν πριν και γλίτωσε. Τη μάμα μου, βούρα να γλιτώσει και τη μάμα μου φώναζε της μάμα. Πέσει να σ' ανοίξω το νερό που ποτίζει τα σύμπρη και είχε νερό ειδοξαμένο, να πέσει μες στο νερό για να την σβήσει. Και ήταν όπως τη λαμπάδα μέσα στο περβόλι και παίρνε. Λαλή μου, δεν θα την ξεχάσω, αδερφή μου. Μετά που ήρθαν και πιάσαμε, πήραμε στο νοσοκομείο, βάλαμε μέσα στην κουμπούνια, η κυβουνή που πάνω, διότι δεν μπορούσαν να μου φορήσουν ρούχα, λέει μου η αδερφή μου μεγάλη. Και έκανα 3 μήνες μπρούμουτα μέσα στο νοσοκομείο, ώστε να δέσουν οι πληγές μου, διότι ήταν πολλές οι πληγές. Και μετά φέραμε σπίτι, μεγάλωσε με η αδερφή μου η μεγάλη, με τα αδερφιά μου και με τη γιαγιά μου και με τον παππού μου. Συνεχίσαμε τη γεωργία μας ως τα τελευταία που ήρθαν οι Τούρκοι και βγάλαν μας από το χωρκό. 1974. Ένας πόλεμος που αλλάζει εντελώς τις ζωές των Κυπρίων. Οι αχαιριώτες έδειξαν την πραγματική τους φιλοξενία. Χαρακτηριστικά στο βιβλίο Αχαιρίτου, ο αρθρογράφος αυτού του θέματος, ο Αδάμος ο Παπαδόπουλος, γράφει ότι όλοι οι Αχαιρίτου άναψαν οι φούρνοι και όλοι οι Αχαιρίτου μύριζε φρέσκο ψωμί. Όμως υπήρχε ανασφάλεια, γιατί στρατοπέδευσαν κάπου κοντά στο χωριό τα τάγκς και ο στρατός, ο τουρκικός, και εκκενώθηκε η Αχαιρίτου, πήγε μέσα στις βάσεις σε ένα συσκευαστήριο πατατών της ΕΔΙΕΠ, ο κόσμος, σε πρόχειρα παραπήγματα μέχρι ότου φτάσουν τα αντίσκηνα για να προμηθευτεί ο κόσμος και τα αντίσκηνα και ούτω καθεξής. Την ημέρα που κατελήφθη το χωριό μας, ήμουνα στην επαρχιακή Συριακή Τράπεζα Αμοχώστου, που τότε είχε μετακομίσει στη Λάρνακα για το γεγονός ότι κατελήφθη Αμόχωστος στις 15 Αυγούστου. Στις 30 Αυγούστου, παραμονή της 31ης, δηλαδή την ημέρα που ήρθαν οι Τούρκοι στην Κύπρο, εγώ βρήκα κάτι χωριανούς που δεν είχαν παραδώσει τα σιτηρά τους, είχαν μεγάλες ποσότητες και δεν υπήρχε χώρος στην αποθήκη του Συριακής, είχε γεμίσει. Τους προπλήρωσα τα σιτηρά τους, υπέγραψα δευτεία και την επομένη το πρωί πήγα στη Λάρνακα η ώρα 9 το πρωί να τα καταθέσω για να πιστωθεί η εταιρεία με τον άλογο ποσό. Εκεί που πήγα στη τράπεζα, ο διευθυντής, ο οποίος προσυπέγραφε τη λίστα το δελτίο σιτηρό, ένα σύστημα που είχαμε για να παραδώναμε στην κυβέρνηση τα σιτηρά, μου αρνήθηκε να προσυπογράψει την κατάθεση. Διότι λέει μου, δεν αποδείξει ότι θα πιάνει το χωριό σου οι Τούρκοι. Λέω, μα κύριε Λοϊζίδη,
Το χωριό μου είναι μέσα στις βάσεις. Μου έφερε δυσκολίες, στο τέλος προσυπέγραψε. Πάω στο ταμείο, το σταμπάριο ταμείας, παίρνω και κάποια μετρητά και βγαίνω από την πόρτα της τράπεζας. Εκεί ακούω να λέσει, με πιάνει την αχερή του, μακράσικα και την άχνα οι Τούρκοι. Και τότε ένιωσα ένα διπλό συναίσθημα άκρος αντίθετο το ένα από το άλλο. Πρώτα χάρηκα διότι μόλις πρόλαβα να εξαργυρώσω τα δελτία που αρχικά δεν μου υπέγραφε ο διευθυντής. Δεύτερο, για το χωριό μου οι Τούρκοι. Είχα μάνα, είχα πατέρα και 3 αδερφές μικρότερες. Τότε παίρνω το αμάξι μου, το αυτοκίνητό μου, με μεγάλη ταχύτητα και όταν έφτασα εκεί στη Ξηροτύμπο προς το Βασάκι, στη βόρεια πλευρά του δρόμου, να βλέπω τα άρματα μάχης να μου γκρίζουν, να σηκώνουν σύννεφο σκόνης, να πυροβολούν στον αέρα, μπροστά τους να είναι βοσκοί, να σπρώχνουν τα πρόβατα, να βάζουν τους σκύλους, να τα σπρώξουν, να περάσουν τον άσφαλτο. Άσφαλτος ο οποίος είναι το βρετανικό βάσιο και μέσα στον οποίο ήταν Εγγλέζοι και ειρηνευτές. Και αυτοί μου έκανα σημειάλο να σταματήσω, να περνάω. Εγώ περνούσα ανάμεσά τους, ήθελα να πάω στις Βρυσούλες, να δω τι έγιναν οι δικοί. Ευτυχώς, ήταν όλοι καλά, παρόλο που η μάνα μου με τα πόδια περάσαν από μια κοιλάδα, την Αγιώτενα λέμε στο χωριό, και βγήκαν στις βάσεις και οι αδερφές μου μικρές και όταν ήταν όλα καλά. Εκεί ήταν μαζεμένοι πάρα πολλοί οι υπόλοιποι χωριανοί. Αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Την ημέρα της εισβολής, επειδή έφυγαμε λίγες ημέρες, αλλά να φεύγουμε, πήγαμε στο χορκό να πιάουμε κάτι. Πήγαμε στο χορκό, ο Ιαννάκης ήταν μωρό, κοπελούι, και αγοράσαμε το ποδήλατο. Και ήταν απάνω, δεν έφτασε να το πιάει να το οδηγήσει. Πήγαμε να πιάμε κάτι που το χορκό, πάει και ο Γιαννάκης βιουρδοστιάνει το ποδήλατο, χάηκε. Εφώναζα του, Γιαννάκη, πού είσαι, έρχονται Τούρκοι. Γιαννάκη, πού είσαι, έρχονται Τούρκοι. Σηκώθηκε γεννητρία εγκεφαλής μου. Έλα και να φύγουμε. Έρχεται βουρήτος, βουνά το ποδήλατο μες στο χαντάκι και αμέσως μπρος από το σπίτι. Μπήκαμε μέσα στο αυτοκίνητο και φύγαμε. Πήγαμε κάτω που είναι οι Βρυσούλες. Έπρεπε να πεις πας ένα ψήλωμα και να γυρίσεις κάτω που ήταν η αποθήκη να πάμε. Βοήθησε ο Θεός, πήγαμε. Περάσαμε, συνάχτηκε ο κόσμος όλος μες στην αποθήκη, φωνές, κλάματα, περάσαμε λίγες ημέρες, ανοίξαν το συσκευαστήριο και είχε γκάσες που βάλαν τα πορτοκάλια και έπιανε ο κάθε ένας λία και έκοφκε έναν κομματούιν κλουβί, να το πούμε, ένα σπιτάκι, να πέφτουμε τη νύχτα να κοιμούμαστε, ο καθένας ένα αυτό. Και περάσαμε μέσα στην αποθήκη πόσο καιρό, ζήσαμε κάμποσον καιρό μες στα περβόλια, πέφταμε χαμέ, μες στις λακάνες. Ύστερα κάναμε μια παράγκα μεγάλη με τα σκάσες που πετάσαν οι Εγγλέζοι που το 4 μιλήν και πάνω έγραφαν ΝΑΤΟ. Εμείς δεν τα ξέραμε, δεν πιάμε, δεν σε κάναμε μια μεγάλη αποθήκη παράγκα. Εμεινήσκαμε 45 πλάσματα την πρώτη φορά μέσα. Συγγενείς και αέρια όλοι. Περάσαμε πολλά δυσαρεστά, αλλά και ευχάριστα. Δόξα ο Θεός, ζήσαμε, περάσαμε. Τα πιο δύσκολα περιστατικά που περάσαμε σαν οικογένεια ήταν η πρώτη μέρα της εισβολής, ήταν οι αδερφούς μου στον πόλεμο, ο άντρας μου πήγαινε στον πόλεμο, μόλις ξεκίνησε, εγώ κάθομαι στο κάτω Βαρόσι και η μάμα μου, η οικογένεια μας, είμαστε πολυμεσή οικογένεια, στην αχερή του. Εγώ την ημέρα της εισβολής, εγώ ήμουν κτηνοτρόφος πρώτα και το γνωρίζαμε την ημέρα το οποίο θα επιάναν οι Τούρκοι. Και εγώ είχα το κουπάδι μου μεταξύ Αχερίτους και Καλοψίδας
στα υψώματα και είδα 6 στρατιωτικά αυτοκίνητα, τους Τούρκους που πήγαν στην Αχερίτου από τον Κάμπο και πήγαιναν από την Καλοψίδα στον Κάμπο. Ο κόσμος έφυγε και είχε και πολλούς ξένους που τους επιλοξενούσαμε στην Αχερίτου που εφεύγαν από τα άλλα χωριά. Εφύγαν όλοι και ήρθαν δαμέ στο συσκευαστήριο στη ΣΕΔΙΕΠ. Ήμουν σπίτι μου, άρχισαν οι βομβαρδισμοί, οι σιρήνες το πρωί και προσπάθησα, έπιασα τα μωρά μου και πήγα στην ύφη μου. Το αδερφός με πιάνει κάλεσαν τους στο στρατό, ο άντρας μου το ίδιο, έπιανε το αυτοκίνητο, πιάνει στο στρατό. Πιάσα το αυτοκίνητο του αδερφού μου, ήταν μη φορτηγό που ήταν Κρεοπόλης και ήταν έγκυος η νύφη μου, έπιασαν τα μωρά και έβαλαν τα μπροστά μαζί μου και οι γειτόνισσες της νύφης μου έφυγαν πάνω στην κάσα του αυτοκινήτου, πίσω του φορτηγού, να αφήγουν διότι ήταν πολλά κοντά οι βομβαρδισμοί που γίνουν στην Αμμόχωστο. Και πήγαμε ένα χερί του. Ήταν μια συγκλονιστική ημέρα που την ώρα που περνούσαμε από το 4 μίλι, 2,5 μίλι, ήταν ο στρατός στα δεξιά. Οι στρατιώτες στεκούνταν μέσα στους δρόμους οι δικοί μας που πήγα για έφεδροι. Δεν είχαν όπλα να τους δώκουν. Σταματήσαμε που πάει και ξέρω εγώ με τα μωρά και την κάσα γεμάτη κόσμο δικούς μας. Πήγα στην Αχερίτου, ήταν η μάμα μου εχειρισμένη. Μόλις μας είδε και πήρα και ξένους μαζί μου, γειτόνους της νύφης μου. Άρχισε να έκλαιγε, τι έπαθαμε κόρη μου, τα μωρά μας που είναι. Φιανούλε πιάνει στο στρατό. Ήταν πολλά ταραγμένοι. Περάσαμε ως το μεσημέρι, άρχισε ο κόσμος και έρχετουν που την Κερίνια. Πρόσφυγες, ήρθε ο παπάς μου σπίτι, που πήγαινε κάτω στο καφενείο να δει που άρχισε ο κόσμος και μαζεύκετουν. Τα χωρκά μας εμάς ήταν μετά το δεύτερο εμπουφιάμε. Η πρώτη εισβολή βρήκε μας σπίτι μας υποτίθεται. Λέω ο παπάς μου, να κάνουμε τα προζήμη, να ζυμώσουμε ψωμιά, να δούμε του κόσμου και πρόσφυγες, ήρθαν τα πλάσματα από το σπίτι τους, που έφυγαν από τα σπίτια τους. Και δεν έχουν τίποτε, ήρθαν με τα ρούχα που φορούσα. Στάθηκα να ζυμώσω, βοηθήσαμε και οι αδερφές μου, είχαμε μωρά κορούες 15 χρόνων, 12 έτσι. Προσέχαμε μου τα μωρά μου και στάθηκα εγώ ζύμωσα να φουρνίσω και να δούμε τα ψωμιά στους ξένους, στον κόσμο που τους ξέραμε. Ήρθαν χαλούμια που είχαμε με σπίτι της μαμάς μου. Ό,τι είχαμε, πήγα μαζί του, πια του φορτηγού που να μπουν τα ψωμιά και πήγαμε στο χωράφι που είχε πατήσες, πιπόνια, ο παπάς μου, είχαμε μπερβόλι. Χόρτα, ντομάτες, αγκουράκια, κόψαμε τα, γεμώσαμε την κάσα του αυτοκινήτου και λέμε ο παπάς μου έρχονται φορτηγά γεμάτα στρατιώτες που τον κάμπον της έγκομης, έγκομη Αχερίτου. Να πάμε να τους δώκουμε πατηχούες, πιπόνια, να φάσει ο κόσμος, τα παιδιά του κόσμου, τα στρατιωτούθια, έφεδροι παραπάνω. Άρχισε ο κόσμος έρχεται και από τη Μεσαωρία κάτω, εκτός της Κερίνιας. Πιάσαμε το αυτοκίνητο να φύγουμε, να πάμε. Πού να πάμε, ούτε βρυσούλες ακόμα μας αφήναν να μείνουμε στις βάσεις. Πήγαμε Ναυκόρου, κάτω από τα δέντρα. Πήγαμε Ορμήθια, καταλήξαμε στην Ορμήθια, κοντά στην εκκλησία του Αγίου Κωνσταντινού. Βάλαμε τα μωρά, κοιμούν τα χαμέ. Ψωμιά δεν είχε τίποτε, χαθήκαν τα ψωμιά, όλος ο κόσμος μαζεύτηκε, χιλιάδες κόσμος. Και οι στρατιώτες μας ήταν με τα φορτηγά μπροστά, οι στρατιώτες εφεύκασαν και εμείς πίσω τους. Την μέρα που πιάσαν την Αχερίτου, έφυγαμε πιο νωρίς και μετά επέστρεψαν ο παπάς μου σπίτι, έπιαν το τράχτο και πήγαν και πιάσαν χαλούμια, ότι είχε σπίτι να τα φέρει για να τρώμε και εμείς και να τα δώκουμε και του κόσμου, γιατί εμείς ήθελαμε να πάμε σπίτι μας, είμαστε κοντά. Ξεκίνησα το κουπάδι από την περιοχή που είναι το Πολύσι της Άχνας, αυτό πιο κάτω, και τις έφερα εδώ στις Βρυσούλες για να τα γλιτώσω. Και αυτόν έκανα. Μετά τηλεφώνησα στον αδερφό μου, μην πάει πίσω, έλα και το κουπάδι του έφερα δαμέ στις Βρυσούλες. Για να μην πάει πίσω τη νύχτα να μου φέρει, γιατί εξοριμίζαμε το κουπάδι. Ήρθε. Όμως τη νύχτα που ήρθε μου είπε αυτό
Λαλή μου ρε, να σου πω κάτι, αλλά να μην το... Αμέν λυπήθεις. Ήταν μου ρε λαλό του. Λαλή μου τα λεφτά η Εστερού, η γυναίκα σου λαλή μου, εξήχασε τα έσω και πήγαμε με τον κουμπάρο τον Ηλίαν και όλα τα έπιπλα, όλα τα είδα χαμέ και λείπουσε. Λαλό του, μείνουν ευλογημένα. Τα στέφανα μου πετάξαν τα μέσα στον δρόμο, πατήσαν τα με στεφανοθήκη. Τα λεφτά μου ήταν μέσα στο αρμάρι, όπως έφυγε πια να φορνήσω 1.000 λίρες και τα χρυσαφικά μωρών ούλα. Επήγαινε ο άντρας μου ύστερα από καμιά και μέρες δεν ήβρε τίποτα. Η κυρία Ελευθερία δεν ήξερε για μήνες πού βρισκόντουσαν τα παιδιά της. Μόλις μπήκαν οι Τούρκοι, η αδερφή μου ήταν σπίτι μας, εφίασε, επία ξυλοτύμπου, δεν ξέραμε που ήταν. Μετά που καιρό, που 3 μήνες μάθαμε ότι ήταν στη ξυλότυμπο και αναστηθήκαμε και εμείς, μαράζε που ξέραμε που ήταν τα μόρια. Οι δυο ήταν με την αδερφή μου στη ξυλοτύμπο, ο Γιάννο και η Μάρο, είχα τη μητσά μόνο. Είχαμε με τηλέφωνο να τηλεφωνήσουν. Μετά και 3 μήνες μάθαμε ήρθαν τα κάτω. Δεν μπορέσασαι και φέραν μας τους. Μου χαρά που έκανα. Καλέστηκα πρώτος από όλους, από το χωριό, σαν αξιωματικός, να πάω επιστράτευση. Πηγαίνω στην πρώτη ανωτέρανη στο Βαρόσι, αλλά ο προορισμός μου, η μονάδα που έπρεπε να πάω, ήταν στο κέντρο, στον Καράολο, η ώρα 5 το πρωί, το πρώτο αεροπλάνο από τη θάλασσα μας ρίχνει την πρώτη οβίδα και κάθεται μέσα στο στρατόπεδο του Καραόλου. Τα πάντα διαλύσα. Το μοναδικό πράγμα που έμεινε μέσα στο στρατόπεδο ήταν το γραφείο του διοικητή με τη φωτογραφία, με την εικόνα της Αγιάς Μαρίνας, η οποία ήταν προστάτηδα του πυροβολικού. Τα πάντα διαλύσανε. Η ώρα 6 το πρωί την επομένη, ξανά το αεροπλάνο, έριξε την πρώτη και πού εκάθισε παρακαλώ? Στο χαράκωμα που ήμουν την προηγουμένη ημέρα. Το 1974 είχα απολυθεί το 1973 από το στρατό. Το 1974 τον Ιούλιο, με την εισβολή, παρουσιάστηκα στην 34 μοίρα καταδρομών. Από εκεί μας μετέφεραν στο Πάνω Δίκομο, όπου έγιναν οι πρώτες μάχες στην πρώτη εισβολή. Και όταν τελείωσε η πρώτη εισβολή, πήγα και παρουσιάστηκα στην κανονική μοίρα που έπρεπε να είμαι, στην 32 μοίρα καταδρομών. Και στις 9 Αυγούστου μας μετέφεραν στην περιοχή Αγίου Επικτήτου Τζερίνγκας. Κλεπίνης, Τραπέζας, Αγίου Επικτήτου. Με την έναρξη της δεύτερης εισβολής, είχαμε δεχτεί μεγάλη πίεση από τα πλοία. Όμως γύρω στις 9.30 είχαν ειδοποιηθεί ο διοικητής ότι σπάζει η γραμμή της μιας μιλιάς, πρέπει να αποχωρήσετε και περάσαμε στις ελεύθερες περιοχές, χωρίς να ξέρουμε πού είναι οι ελεύθερες περιοχές. Περάσαμε στις 7 ξημερώματα 8 της Παναγίας, γιορτάζει την Παναγία, είχαμε περάσει από την Τραπέζα, από το χωριό μου, στην περιοχή του χωριού μου και βγήκαμε στις Βρετανικές βάσεις στο 4 μίλι. Ήταν πάρα πολλοί τα βάσανα και οι ταλαιπωρίες, όμως τα καταφέραμε. Το πιο συγκλονιστικό για μένα ήταν ότι όταν πέρασα στις ελευθερίες περιοχές και πήγαμε προς το συσκευαστήριο που ήταν η χωριανή μου, τον πρώτο άνθρωπο που είδα μπροστά μου ήταν τον πατέρα μου. Τον οποίο πέρασα δίπλα του, τον καλημέρισα και δεν με αναγνώρισε. Πήγε προς τον Καϊτάνη και ρωτούσε για τον γιο του και του είπε ο Καϊτάνης, ο γιος σας είναι. Και μου είπε, γιατί δεν μου μιλάς? Λέω, είπα σου καλημέρα, δεν με αναγνώρισε, τι να σου πω άλλον. Γιατί ήταν τόση ταλαιπωρία που είχαμε πάνω μας. Μετά εγώ έφυγα από την περιοχή, ήρθα προς τη Λεμεσόν και ζω μέχρι σήμερα στη Λεμεσόν. Βρισκόμαστε στην τοποθεσία Σκουρουμαθιά της Αχερίτου, στην τοποθεσία όπου το 1974 εκτελέστηκαν ψυχρό οι δύο χωριανοί μας, Γρηγορία Γεωργίου και
Χριστοφής Προδρόμου Χατζίκης, δύο ηλικιωμένοι οι οποίοι εκτελέστηκαν με μία σφαίρα στο κεφάλι ο καθένας, ενώ ήταν εντελώς άοπλοι και με διάφορα προβλήματα υγείας ο καθένας του. Όλα ξεκίνησαν στις 31 του Αυγούστου το 1974. Γύρω στις 10 το μεσημέρι, Τούρκοι από την πλευρά της Καλοψίας μπήκαν στο χωριό. Οι δε χωριανοί μας ήβραν διέξοδο προς την πλευρά των βάσεων. Κάτω από κάποιες συνθήκες είχαν συλλάβει τους δύο γέροντες, τους μετέφεραν εδώ εντός των Βρετανικών βάσεων και τους οποίους εκτέλεσαν εψυχρό. Ούλος ο κόσμος έχασε τους δικούς του τον καιρό, ούλος ο κόσμος εθώρες τον μαυροφορημένο, γιατί χάσαν τα παιδιά τους, αναγνωούμενους. Εμείς έχασαμε την μάνα μας. Εν είχασε παιδιά, ήρθα από τον πόλεμο ο αδερφός μου, ο ένας έκαμε 18 μέρες να έρθει, έκοψε εγκλωβισμένος στην Ασπριμούτη και καταφέραν τα και ήρθαν με κάτι 6 άλλα παιδιά, στρατιώτες. Όμως χάσαμε την μάνα μας, ήταν πάρα πολλά δύσκολο, εγώ ήμουν η μεγάλη, είχα και 2 μωρά δικά μου. Κάναμε ένα χρόνο στις Βρυσούλες, τα πιο δύσκολα μας χρόνια. Ο παπάς μου ήταν μέρα νύχτα νεκλέν, ήταν πάρα πολλά, ήταν δεμένοι πάρα πολλά σαν αντρόινο, σαν οικογένεια. Δόξα τω Θεώ, το μόνο που δοξάζω το Θεό, παρόλο τις δυσκολίες που περάσαμε, τον πόλεμο, δόξα ο Θεός, στέκω καλά, είμαι καλά. Δίπλα τα μωρά μου, έχω 3 μωρά, μια κόρη και 2 αγόρια. Ελπίζω τα αγγόνια μας να μην περάσουν, ούτε τα αγγόνια ούτε τα δυσαγγόνα μας. Τα δύσκολα που περάσαμε η γενιά η δική μας. Ελπίζω. Τραγικές συνθήκες ζήσαμε μέσα στη ΣΕΙΔΕΠ, 3.000 κόσμος. Μωρά, γέροι, νέοι. Ήταν μια δύσκολη εμπειρία αυτή. Μετά την κατάληψη του χωριού έπρεπε η εταιρεία να επαναδραστηριοποιηθεί, όπως φυσικά και το παντοπολείο, το συνεργατικό δηλαδή. Μέσα στην αποθήκη έκανα ένα μικρό γραφείο 2x2 διαστάσεις, να εξυπηρετούμε τα μέλη μας, και ο συνάδελφος πολιτής του Παντοπολίου λειτουργήσε το συνεργατικό, ο Μιχάλης ο Μαρίνου Φλουρέντζου, να το πούμε για την ιστορία, ο οποίος με κίνδυνο της ζωής του μετέφερε όλο το απόθεμα από το χωριό και λειτουργήσε στο συσκευαστήριο, στην παράγκα που λέμε εμείς, το Παντοπολείο. Επίσης, η εταιρεία έπαιξε σημαντικό ρόλο στην ανοικοδόμηση του συνοικισμού που έχουμε σήμερα, ο Άγιος Γεώργιος Αχερίτου στις Βρυσούλες. Διότι τότε μέναμε όλοι μέσα στην παράγκα και στα γύρω χωράφια, με αντίσκηνα, άλλοι με μικρά σπιτάκια, πιο πολύ στην Κυψέλη των ανθρώπων που ήταν το συσκευαστήριο των Βρυσούλων, της ΣΕΔΕΓΕΠ. Το 1976, όταν ερχόντουσαν οι προέδροι, οι υπουργοί και μας έβλεπαν όλους με τόσο μεγάλο συνοστισμό, εφοβόντουσαν μήπως πάρουμε ασθένειες, διότι δεν είχαμε τους σωστούς τόπους και τρόπους για υγιεινή. Έπρεπε το συντομότερο δυνατό να φύγουμε από αυτήν την αποθήκη και να μας δώσουν βοήθεια να κάνουμε μικρά σπιτάκια χαμηλού κόστους για να περάσουμε τους πρώτους χειμώνες και καλοκαίρια. Διότι υπήρχε ο μεγάλος κίνδυνος, όπως είπα, των ασθενειών. Και όντως, το 1976, για πρώτη φορά, οι Βρυσούλες έγινε ο θεσμός
του συνοικισμού αυτοστέγαση. Δηλαδή, να δώσει το κράτος ένα οικόπεδο, ας το μισό, και τότε μας παρεχώρησαν 825 λίρες να χτίσουμε τα σπιτάκια μας. Και αυτό έγινε. Τα πρώτα σπίτια στις Βρυσούλες οικοδομήθησαν με 825 λίρες. Εδώ που καθούμαστε ήταν και χαλίτικα, ήταν και διώχτικα, έγινε και αναβαλωτρίωση, οι σχεδιασμοί και ήταν ο πρώτος συνοικισμός Παγκυπρίος που εκτίστη εδώ. Ο Άγιος Γεώργιος Βρυσούλες Αχερίτου. Στη συνέχεια όμως έδωσε το κράτος και άλλα λεφτά και βελτιώθησαν οι κατοικίες. Είμαστε όμως οι πρώτοι που έγινε ο θεσμός των συνοικισμών αυτοστέγασης και γέμασε όλη η Κύπρος μετά. Και έτσι έπαιξαν τον ρόλο η εταιρεία, διότι χρειαζόντουσαν ειδικά οικοδομήσεις. Και τα αγόραζε η εταιρεία και τα έδινε στα μέλη, στους χωριανούς, με πολύ λίγο κέρδος. Ζούσα σε έναν χειροστάσιο, ήταν προηγουμένως, και με έναν αντίσκηνο που είχε φτιάξει ο παπάς μου που είχε έξω. Σε έναν περιβόλι, μακριά από το συσκευαστήριο που είχε μαζευτεί όλο το χωριό, βασικά. Γιατί δεν ήθελε να ζούμε σε εκείνη την βαβούρα που γινόταν με δίχως αποχωρητήρια, δίχως μπάνια, δίχως αυτά. Παρόλο που ήταν μέσα σε περιβόλι, τουλάχιστον είχαμε πιο καλή ζωή, μπορώ να πω. Μία ημέρα ήρθε ο Δώρος μαζί με τον... Ποιον που είχες έρθει? Ξάδερφο του, ναι, τον Δημήτρη. Για να μου πούν αν θέλω να πάω για δουλειά, μπορούμε να αρχίσω να πάω στην παιδική λέσχη. Ήταν η περίπτωση αυτή της παιδικής λέσχης που προέκυψε. Ναι. Ήμουν και εγώ άνεργος, ήταν μόλις είχα τελειώσει απολύθηκα από το στρατό. Απολύθηκα 25 του Γενάρη του 1975, τώρα μιλούμε, πρέπει να ήταν άνοιξη του 1975. Περίπου, ναι. Εκεί, γιατί ήταν καλός ο καιρός, θυμούμε. Για να έρθει να δουλέψουμε με τα παιδιά του Δημοτικού, τα οποία είχαν 2 βάρδιες, πρωινή απογευματινή, και τα παιδιά που θα πήγαιναν το απόγευμα στο σχολείο, έπρεπε να μην περιφέρονται άσκοπα μέσα στον καταβλισμό. Κάποιοι παιδαγωγοί σε εισαγωγικά, που εμείς δεν ήμασταν βεβαίως, αλλά αγαπούσαμε τα παιδιά. Εγώ ήμουν 23 και η Μάρο 18. Τότε, μόλις αρχίσαμε. Ναι. Ήταν πανίσχυρη. Ήταν μια ωραία γυναίκα, ωραία κοπέλα, με ωραία μακριά μαλλιά, λεπτή, με σκούρα, καστανά μάτια, μεγάλες βλεφαρίδες. Ήταν χαμός. Οπότε εγώ ήμουν συμπημένος, αλλά έβλεπα ότι ήταν αμοιβαίο το αίσθημα. Οπότε τα πράγματα τρέξα γρήγορα και επισημοποιήσαμε το συντομότερο αυτόν τον δεσμό, διότι όταν είσαι νέος δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Όχι, ούτε πολέμους, ούτε φτώχεια, η ζωή πρέπει να τρέξει. Χαρούμενος, ο νέος θέλει να ερωτευτεί, να αγαπήσει, να αγαπηθεί, να πορευτεί με αυτά. Θέλει να ζήσει. Πάντοτε υπάρχει η αισιοδοξία, η ζωή προχωρά, με όποιον τρόπο και να είναι, πάντα θα βρεθεί άκρη και εκεί να είναι πάντα αίσιον το τέλος. Αυτό είναι το καλό. Να τονίσουμε ότι στην Αχερίτου υπήρχε ο αθλητισμός σε μεγάλες δόξες όταν ιδρύθηκαν οι 2 ποδοσφαιρικές ομάδες, μία της Δυναμό και η δεύτερη του Όλυμπου Αχερίτου. Οι ομάδες δεν περιορίζονταν μόνο σε τοπικά πρωταθλήματα, αλλά κατά διαστήματα διοργάνωναν και διάφορα seven sides, όπως τα λέγαμε στην παλιά εποχή. Ένα τουρνουά περιφερειακό, αρκετές ομάδες από τα περίχωρα της επαρχίας Αμοχώστου που ήταν εύκολο να μετακινηθούν στην Αχερίτου. Διοργάνωναν τέτοια τουρνουά τα οποία είχαν και καλά αποτελέσματα και μέσα από αυτά τα αποτελέσματα φιλοξενούσαν και πάρα πολύ κόσμο η Αχερίτου μέσω του θεσμού αυτού. Να τονίσω ότι ήταν όραμα μου αυτές τις 2 αθλητικές ομάδες να τις ενώσω. Έφυγα με το κεφάλι ψηλά γιατί τα κατάφερα το 2000. Και σήμερα έχουμε μία ενοποιημένη ομάδα, δεν υπάρχουν ούτε Ολύμπος, ούτε Δυναμό, υπάρχει η Αθλητική Ένωση Νέων.
Ήταν μεγάλο επίτευγμα με τη συνεργασία όλων, και όταν μιλώ όλων, μιλώ όλων. Υπήρξα ποδοσφαιριστής της Δύναμο πάρα πολλά χρόνια μαζί με τον φίλο μου τον Βασίλη του Ολύμπου. Είμαστε και οικογενειακοί φίλοι και πάντα φίλοι θα είμαστε. Έλα φίλο μου. Υπήρξα ποδοσφαιριστής του Ολύμπου. Επήραμε πολλά πρωταθλήματα, πολλά κύπελλα, αλλά δεν έπρεπε να είμαστε όλοι χαρούμενοι, φίλοι, αγαπημένοι, σαν μια οικογένεια. Επίσης έναν άλλον καμάρι, θα έλεγα, εντός εισαγωγικών της κοινότητας, ήταν το χορευτικό συγκρότημα, που ιδρύθηκε το 1971, μειχτό συγκρότημα, αγόρια κορίτσια. Για την εποχή, να αντιλαμβάνεσαι, ήταν λίγο τα πράγματα δύσκολα να αποδεχτεί η κοινωνία, να συνυπάρχουν αγόρια και κορίτσια. Για να φανταστείτε, λειτουργούσαν τα σχολεία μέχρι και το 80, Αρένων και Θηλαίων. Όμως επέτυχε ο στόχος τούτος, ο οποίος συνεχίστηκε αργότερα με τα πολεμικά και συνεχίζει μέχρι σήμερα το χορευτικό συγκρότημα με άλλες παραλλαγές που σιγά σιγά προσαρμόζουμε στον πολιτιστικό όμιλο με τα θεατράκια κτλ. Όμως ήταν αξιέπαινο το ότι υπήρξε την τότε εποχή μειχτών χορευτικό συγκρότημα. Τα αντικείμενα με την πιο σπουδαία σημασία για τους κατοίκους της Αχαιρίτου, τόσο από θρησκευτικής απόψεως, όσο και για την συναισθηματική τους αξία, είναι τα ιερά κοιμήλια που έχουν διασωθεί από τον Ιερό Ναό της Αναλήψεως, το Ναό της Αγίας Μαρίνας και από τα άλλα παρεκκλήσια της Αχαιρίτου, τα οποία έχουμε την ευλογία να φυλάσσονται εδώ στον Ιερό Ναό του Αγίου Δημητρίου, στον προσφυγικό συνοικισμό Αγίου Γεωργίου. Αυτά τα κοιμήλια, τα περισσότερα, διασώθηκαν τις πρώτες μέρες μετά την κατάληψη της Αχαιρίτου, χάρη στην τόλμη, στο θάρρος και στην μεγάλη πίστη κάποιων ανθρώπων που με κίνδυνο τη ζωή τους νύχτα-νύχτα μπόρεσαν να πάρουν εικόνες, ιερά σκεύη, βιβλία μεγάλης θρησκευτικής σημασίας, όπως είναι το ένα Ιερό Ευαγγέλιο που έχουμε εδώ, το οποίο εκδόθηκε το 1760 στην Βενετία, δωρήθηκε στο Ναό της Αγίας Μαρίνας το 1766 και βρισκόταν σε λειτουργική χρήση μέχρι και την τουρκική εισβολή. Μαζί με το Ιερό Ευαγγέλιο είναι ένας σταυρός λιτανίας, ο οποίος διασώθηκε μαζί με τα δύο εξαπτέρυγα που το συνοδεύουν. Το 1912 είναι ο σταυρός και τα εξαπτέρυγα, ενώ λίγο νεότεροι, αλλά με μεγάλη αξία λόγω της παραστάσεως που απεικονίζει, είναι η εικόνα αυτή της αναλήψεως του Σωτήρος, που θα λέγαμε είναι η εφαίστειος εικόνα της Αχαιρίτου, αφού η κεντρική εκκλησία τιμάται στην εορτή της αναλήψεως της Αχαιρίτου. Έχουμε πει προηγουμένως για τη μεγάλη συναισθηματική αξία που έχουν αυτά τα κοιμήλια, όπως και άλλες εικόνες και ιερά σκεύη που έχουν διασωθεί από τους ναούς της Αχαιρίτου, γιατί κουβαλούν την πίστη των προγόνων μας. Βλέπουμε μέσα σημειώσεις, ημερομηνίες που μας παίρνουν πίσω 2, 3, 4 αιώνες. Με πολλή συγκίνηση υποδέχθηκαν οι πρόσφυγες εδώ κάτοικοι της Αχαιρίτου και αυτό το Άγιο Ποτήριο, για το οποίο υπάρχει μια ιδιαίτερη ιστορία. Ο κύριος Αντώνης μπορεί να μας μιλήσει, να μας πει λίγα περισσότερα λόγια για το Άγιο Ποτήριο. Το Άγιο Ποτήριο τούτο, που είχαν την τύχη να δεχτούν τη Θεία Κοινωνία γενναίες και γενναίες, φέρει επιγραφή Παπά Μιχαήλης χωρίων Αχαιρίτο και είναι του 1855. Είχε εγκλαπεί από τους Τούρκους το 1974. Είχε μεταφερθεί στα κατεχόμενα και όταν είχαν ανοίξει τα δοφράγματα, κάποιος Τουρκοκύπριος ήθελε να το μεταφέρει στις ελεύθερες περιοχές με σκοπό να το πουλήσει, να έχει οικονομικά ωφέλη. Εκεί στο δόφραγμα του Αγίου Δομετίου η αστυνομία το συνέλαβε, ειδοποίησε το τμήμα αρχαιοτήτων
και στη συνέχεια πληροφορήθηκε η Ιεράρχη Επισκοπή. Όταν είδαν ότι ανήκει στην Αχαιρίτου, είχε ενημερωθεί η Εκκλησιαστική Επιτροπή της Κοινότητας και εγώ μετέβηκα στην Ιεράρχη Επισκοπή με πρόσκληση του Αρχιεπισκόπου. Έγινε εκεί μια σεμνή τελετή και μου παρέδωσε το Άγιο Ποτήριο τούτο που έχουμε μπροστά μας σήμερα. Όταν δεήσει ο Θεός και επιστρέψουμε στις πατρογονικές μας εστίες, το Άγιο Ποτήριο θα το μεταφέρουμε στην Εκκλησία του Ιερού Ναού της Αναλήψεως, στην προτέρα του θέση. Η ελπίς των χριστιανών. Άραγε, κύριε Αντώνη, πώς η συγκίνηση μας κάνει να νιώθουμε αυτή η εικόνα και πώς η ελπίδα μας δημιουργεί. Η ιστορική εικόνα που βλέπουμε εδώ σήμερα είναι από το 1750. Για πολλούς αιώνες στόλιζε, κοσμούσε την ιστορική εκκλησία της Παναγίας της Τραπεζίτισσας. Ονομάσαμε την εμείς Εκκλησία της Τραπεζίτισσας διότι ήταν χτισμένη στην τοποθεσία τραπέζα. Η πραγματική ονομασία που είναι γραμμένη και στα εκκλησιαστικά λεξιαρχεία είναι η Παναγία η Χρυσοπολίτισσα. Την είχα μεταφέρει στην εκκλησία της Αγίας Μαρίνας στην Αχαιρίτου, πρωτού χτιστεί ακόμα η Αγία Μαρίνα. Την είχα φυλαγμένη, την προσκυνούσα χωρίς να έχουν ακόμα εκκλησία. Και μετά όταν χτίστηκε η εκκλησία η μεγάλη, ο Ιερός Ναός της Αναλήψεως του Κυρίου στην Αχαιρίτου, κοσμούσε την εκκλησία της Αναλήψεως. Το 1974 οι αχαιριώτες φεύγοντας είχαν φέρει μαζί τους και την εικόνα της Παναγίας της Χρυσοπολίτισσας. Να πούμε επίσης ότι συνεχίζουμε εδώ στην προσφυγιά να εορτάζουμε 21 Νοεμβρίου τα εισόδια της Θεοτόκου, τιμώντας ιδιότερα την εικόνα αυτή και περιφέροντας την μετά των Εσπερινών. Κάνουμε μια περιφορά με τη συνοδεία της μπάντας των Καρχητικών στους δρόμους του συνοικισμού. Με την ελπίδα να μας αξιώσει ο Θεός να την πάρουμε εκεί στην εκκλησία της και να τελέσουμε εκεί κάτω από συνθήκες ελευθερίας και ειρήνης στη Θεία Λειτουργία. Όπως είπαμε και προηγουμένως αναφερόμενοι στις υπόλοιπες εικόνες και στα κοιμήλια, κάθε εικόνα έχει και την δική της ιστορία, η οποία σημαδεύει την ιστορία του τόπου και τις ζωές των ανθρώπων. Για παράδειγμα εδώ αυτή η μικρή εικόνα της Αγίας Μαρίνας που προέρχεται από τον Ιερό Ναό της Αγίας Μαρίνας στην Αχαιρίτου. Μια πολύ μεγαλύτερη και πιο βαριά ιστορία κουβαλά η εικόνα του Αγίου Γεωργίου. Αυτή η απεικόνηση είναι σπάνια γενικότερα. Έχουμε συνηθίσει τον Άγιο Γεώργιο Έφυπο, η απεικόνηση της δρακοντοκτονίας. Εδώ βλέπουμε τον Άγιο Γεώργιο με στρατιωτική στολή να βλέπει με αυτό το ηλαρό βλέμμα, δίνοντας δύναμη στους πιστούς, αφού είναι των εχμαλώτων ελευθερωτής, των πτωχών υπερασπιστής. Είναι αυτός που είναι υπέρμαχος των χριστιανών και παρηγορητής για όποιον έχει ανάγκη και στρέφει το βλέμμα του προς την ιερά του εικόνα να πάρει θάρρος και δύναμη να συνεχίσει μέσα στην πορεία της ζωής. Δεν θέλω να προσθέσω εγώ ότι 3 του Νιόβρη που είναι η μεγάλη γιορτή του Άγιου Ορκού του Σπόρου, όλοι οι αγρότες έπαιρναν σπόρο στην εκκλησία, σιτάρι, κρυθάρι, το έδαιναν μέσα σε μια μπετσέτα. Να απόθεραν κάτω από το τραπέζι, έγινε η ευλογία του σπόρου και όταν τελείωνε η Θεία Λειτουργία, ο κάθε γεωργός έπαιρνε στο σπίτι του, το ανακάτευε με το σπόρο που είχε έτοιμο για να πάρει την αρχή σπορά και την επομένη της μεγάλης γιορτής του Αγίου Γεωργίου αρχίζανε οι γεωργοί το σπόρο. Γι' αυτό ονομάζεται ο Άγιος Γεώργης του Σπόρου. Τουλάχιστον για μας τους Αγιώτες ήταν πάρα πολλά σημαντικό. Πάρα πολλά σημαντικό. Τόσο η εικόνα του Αγίου Γεωργίου όσο και οι υπόλοιπες εικόνες και κοιμήλια θέλουμε να βρίσκονται σε λειτουργική χρήση. Δεν θέλουμε να είναι απλά μουσιακά εκθέματα. Γι' αυτό και η Παναγία της Τραπέζας και ο Άγιος Γεώργιος, η Αγία Μαρίνα, οι εικόνες της Αναλήψεως βρίσκονται σε προσκυνητάρια στο ναό μας για να προσκυνούνται από τους πιστούς, ενώ και άλλα ιερά σκεύη χρησιμοποιούνται στη Θεία Λειτουργία. Ο Άγιος Γεώργιος μάλιστα με πομπή στις 2 γιορτές του, 23 Απριλίου και 3 Νοεμβρίου, μεταφέρεται στην Εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, όπου τελεί το Εσπερινός και η Θεία Λειτουργία. Και πάντοτε, να το επαναλάβουμε ακόμη μια φορά, με την ελπίδα αυτή η πομπή
να συνεχίσει και να περάσει τα σηματοπλέγματα και να καταλήξει εκεί που πρέπει, στους ναούς από τους οποίους προέρχονται οι εικόνες αυτές στην κατεχόμενη Αχαιρίτου. Σε αυτήν εδώ τη βιβλιοθήκη φυλάσσονται βιβλία τα οποία έχουν διασωθεί από τις εκκλησίες της Αχαιρίτου. Τα περισσότερα είναι παλέτυπα, πολύ σημαντικές εκδόσεις από τη Βενετία του 18ου-19ου αιώνα. Η παλαιότερη έκδοση είναι ένα θεοτοκάριο που εκδόθηκε στην Βενετία το 1686. Τα βιβλία αυτά έχουν συγκεντρωθεί σε αυτή τη βιβλιοθήκη με μέριμνα του κυρίου Αντώνη Πική, Προέδρου της Εκκλησιαστικής Επιτροπής της κατεχόμενης Αχαιρίτου. Ήμουν και εγώ εχμάλωτος το 1974, σχεδόν 2,5 μήνες στις τουρκικές φυλακές και εύχομαι να μην ξανά έχουμε τέτοια κατάσταση, γιατί είναι πολλές φορές λες ας σκοτωνόμουν παρά να είμαι εχμάλωτος. Βοήθα Παναγία μου, δοξάζω το όνομα σου, Αγία μου ανάληψη και σου που την μερκά σου, να ξαναπάω στο χωρκό που τη σωστή τη στράτα, που τις θετές μου τις πουρούς, να μην ευρώτια μες φρουρούς για να μου μπουν στα μάτια. Θέλω να πάω έσω μου, το χώμα να πατήσω, στον τόπο που γεννήθηκα να ξαναπερπατήσω. Ω παντοδύναμε Θεέ, τούτη είναι η προσευχή μου, θέλω να πάω έσω μου και έτσι να βγει η ψυχή μου. Η Κύπρος είναι κατάσπαρτη από μαρτυρίες και από μάρτυρες και όποιος αναζητήσει την αλήθεια μπορεί να τη βρει. Η Αχαιρίτου δεν πεθαίνει, η Αχαιρίτου υπάρχει και λειτουργά σήμερα ζωντανή ως κοινότητα, με την μόνη διαφορά ότι στερείται του εδάφους της. Εύχομαι το συντομότερο να γίνει εφικτός ο πόθος της επιστροφής, με άλλα λόγια να πάμε στα σπίτια μας, στις περιουσίες μας και εκεί και όπου ανήκουμε. Ένα είναι να είσαι στις ρίζες σου, εκεί και όπου ανήκεις, και άλλο είναι να ζεις και να βιώνεις κάπου ως φιλοξενούμενος. Αυτός είναι ο πόθος όλης της Αχαιρίτους και αυτό θα πρέπει να το υπηρετούμε μέχρι να καταστεί εφικτή η υλοποίηση αυτού του εθνικού μας στόχου. Η ευχή όλων μας σίγουρα είναι η επιστροφή και να βρεθεί μια λύση όσον αφορά το Κυπριακό, έτσι ώστε η Αχαιρίτου, που είναι το δεύτερο μεγαλύτερο σε έκταση χωριών της επαρχίας Αμμοχώστου, να έχει όλη την έκταση του στη διάθεση των κατοίκων του. Η κατοχή είναι μια ανοιχτή πληγή και η Αχαιρίτου δεν ξεχνιέται. Εύχομαι μία ημέρα τουλάχιστον, αν δεν είμαστε εμείς, αν δεν είναι τα αγκόγια μας, είναι τα δυσέγγωνα μας, σε κάποια στιγμή να ελευθερωθεί η Κύπρος. Αν μη τι άλλο, τουλάχιστον τα εγγόνια μας, τα δυσέγγωνα μας, τα οποία αρχίσαν και ξεχνούν την καταγωγή τους, να μάθουν και να γνωρίσουν τον τόπο τους. Εύχομαι να λυθεί το Κυπριακό, να γίνει μια ειρήνη, να πάει ο κόσμος σπίτι του, να ησυχάσει. Δουν τα βάσανα. Εύχομαι σε όλον τον κόσμο να μην υποφέρει, να μην ξαναγίνει πόλεμος, αλλά φοβάμαι πάρα πολύ ότι πλησιάζουμε σε αυτό. Εύχομαι σε όλους τους αχαιριώτες να γίνει κάποια λύση και να πάμε στους τόπους που γεννηθήκαμε. Είτε μείνουμε είτε δεν μείνουμε, θέλουμε να πάμε, αλλά όχι υποκατοχή. Εύχομαι να γίνει αυτόν ο Θεός μεγάλος. Συμβουλεύω όλους τους αχαιριώτες να έχουν πλούτο στη ψυχή. Η Αχαιρίτου, όταν έχεις πλούτο στη ψυχή, κάποια μέρα θα έρθει στα χέρια μας. Να συνεχίσουμε τη ζωή που έχασαμε το 1974. Εύχομαι ο Θεός να μας βοηθήσει, να έρθει η ευλογημένη μέρα, να πάμε στο χωριό μας και τότε θα ζητήσω από τον Θεό να πεθάνω.
Θέλω να πω σε όλους τους φίλους αχαιριώτες να φωτίσει ο Θεός σε αυτούς οι οποίοι παίρνουν τις αποφάσεις στην Κύπρο, στην Ελλάδα και αλλού, το συντομότερο να δώσουν μια λύση σε αυτό το πρόβλημα, γιατί πάντα πρέπει να υπάρχει ένας τρόπος, και να σταματήσουν να ζητούν πράγματα ανέφικτα, πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να τα πετύχουμε. Να υπάρξει ένας έντιμος συμβιβασμός και σε όλους τους αχαιριώτες τους αγαπώ πολύ και γρήγορη επιστροφή όσοι εμείναμε ζωντανοί. Ακριβώς εδώ είναι το πρόβλημα, ότι έχουν φύγει πάρα πολλοί και αν φύγουν και οι δικές μας ηλικίες που τα ζήσαμε τέλος πάντων, πολύ δύσκολα μπορεί κάποιος να επιστρέψει ξανά, έστω και αν δώσουν πίσω το χωριό μας ή οτιδήποτε. Πρέπει τα παιδιά μας να γνωρίζουν, να τους μαθαίνουμε ότι είναι εκεί το σπίτι της γιαγιάς, το σπίτι του παππού, για να μπορέσουν κάποτε να επιστρέψουν στις ρίζες τους. Το ευχόμαστε. Με την τουρκική εισβολή του 1974 είμαστε στην Αχαιρίτου του σήμερα. Ένα μαχαίρι στην καρδιά μας. Μια πληγή που είναι ανοιχτή και δεν λέει να κλείσει. Ματώνει την ψυχή μας. Να αγναντεύουμε λίγη πατρίδα από απόσταση αναπνοής. Σχεδόν να ψηλαφούμε την εκκλησία μας, τις περιουσίες μας, τις εστίες μας και να μην μπορούμε να τις νιώσουμε, να τις δούμε, να τις αγγίξουμε, να ζήσουμε εκεί. Η Αχαιρίτου είναι δική μας. Είμαστε δικοί της και την χρωστάμε κληρονομιά στα παιδιά μας, όπως την κληροδότησαν σε εμάς γενναίες γενεών. Την ποτίσαμε με τον υδρότα και το μόχθο μας. Εμείς της δώσαμε την ομορφιά της και έγινε ένα με το είναι μας, με τις σάρκες μας, με τη ζωή μας. Από μέσα της βγαίνει το άχραντο άρωμα των αγαπημένων μας νεκρών. Μας την παραχωρούν γραπτοί και άγραφοι νόμοι και ανεξάρτητα από χρόνο, απόσταση και θυσίες, ποτέ με τη θέλησή μας, μα ποτέ δεν θα μπορέσει κανείς να μας την πάρει. Δεν την αρνιόμαστε, δεν την ξεχνούμε, δεν την ξεγράφουμε. Ζει και θα ζει για πάντα στη ψυχή μας.